ζήσει από το Κάλβερστατ. Τα εργοστάσια του Βάγνερ φαλήρισαν. Ο Μπόμπαν χρεοκόπησε και η θέση κάτω από τον ήλιο έκλεισε. Ζούμε από τα δημόσια συσίτια. Ζούμε, φυτοζωούμε. Σοφάμε ολόκληρη η πόλη. Δεν έχει δισεκατομμύρια, λένε ότι δώρισε ένα γεροκομείο στο Κάλβερστατ. Αυτή και τα λεφτά της, τα αρμένικα πετρέλαια δικά της, η δυτική σιδηρόδρομη, η βόρεια εταιρεία ραδιοφωνίας, η κακόφημη συνοικία στο Χονγκ Κονγκ. Και ήμασταν μια πόλη με κουλτούρα, μία από τις πρώτες στη χώρα. Να φανταστείτε ότι εδώ είχε κινηθεί ο Γκέφτερ στο πανδοχείο του Χρυσού Απόστολου. Και ο Μπράμς έγραψε ένα κουαρτέτο. Και ο Πέτρος Βάρτς ανακάλυψε την πυρή του. Από το Κάλβερστατ έρχεται η ψήνη μας φιλοξενούμενη. Θα τραγουδήσει η μεικτή χοροδία. Θα χτυπήσει το σήμαντρο για τις πυρκαγιές. Αυτό είναι και το μόνο πράγμα που δεν έχει βγει ακόμα στο σπίτι. Στην πλατεία της αγοράς θα παίξει η μουσική του Δήμου. Και το ακροβατικό συγκρότημα θα σχηματίσει μια πυραμίδα προς τιμή της δισεκατομμυριού του. Μετά θα ακολουθήσει φαγητό στο Χρυσό Απόστολο. Δυστυχώς δεν έχουν τα λεφτά για να φωτίσουμε τη νύχτα το Μητροπολιτικό Ναό και το Δημαρχείο, το οποίο είναι πουλημένο εδώ και 3 χρόνια στην Αμερική. Τα ταμεία μας είναι άδεια. Κανένας δεν πληρώνει φόρους. Η υπόθεση πρέπει να εξεταστεί. Η χώρα ευημερεί και τον κύριο με τη θέση κάτω από τον ήλιο χρεοκοπεί. Όλοι μας βρισκόμαστε μπροστά σε ένα οικονομικό έλλειμμα. Τα έχουν κανονισμένα κρυφά οι Μασόνοι. Δολοπλοκίες των Εβραίων. Ο διεθνής κομμουνισμός τραβάει τα βήματά του. Σωστά. Στέμπορ, παιδιά, στη μαχαίρι. Η επιγραφή είναι πολύ φιλική. Έπρεπε να γράφει. Καλώς όρισες, Κλέρι Τσαχανασιά. Είναι όμως Κλάρα. Κλάρα Φέσσα. Εδώ μεγάλωσε. Ο πατέρας της ήταν κτίστης. Αγαπητοί μου συμπολίτες, η δισεκατομμυριούχος είναι η μοναδική μας ελπίδα. Εκτός από το Θεό. Εκτός από το Θεό. Ναι, αλλά αυτός δεν πληρώνει. Ή ήσασταν πολύ φίλοι. Όλα από εσάς κρέμονται τώρα. Άκουσα μία αναφόριστη ιστορία. Εκείνο το καιρό διαλύθηκε το δεσμό σας. Μήπως έχεις τίποτα να εξομολογηθείς τέκνο στο πνευματικό σου για να ηρεμήσει λίγο η ψυχή σου? Ήμασταν οι καλύτεροι φίλοι. Νέοι και θερμοί. Έχω το τα λέμε μετά από 45 χρόνια και εγώ νέος είμαι. Και αυτή η Κλάρα τη βλέπω ακόμα μπροστά μου. Με κυματιστά κόκκινα μαλλιά. Πώς με φώτιζε μέσα στην αποθήκη του Πέτερ ή πώς με γυμνά ποδάρια έτρεχε στο δάσος του Ραντσβάγκερ ανάμεσα από φιλώματα και από βασίλεια. Τρυφερή, λιερή, σαν βέργα. Μια διαβολεμένα όμορφη μάγισσα. Α, τη ζωή μας χώρισε. Όπως συνήθως γίνεται, μονάχα η ζωή. Για τον μικρό γλώμο κατά τη διάρκεια του φαγητού μου στον Χρυσό Απόστολο, θα έπρεπε να ξέρω μερικές λεπτομέρειες για τη ζωή της κυρίας Τσαχανασιά. Διερεύνησα τους παλιούς σχολικούς καταλόγους. Οι βαθμοί της Κλάρας Φέσσερ δυστυχώς είναι πάρα πολύ κακοί. Όπως επίσης και η διαγωγή της. Μόνο στη ζωολογία και φυτολογία σχεδόν καλός. Ωραία. Σχεδόν καλός στη φυτολογία και ζωολογία. Καλό είναι και αυτό. Να σου πω εγώ την διαδημαριά. Η Κλάρα αγαπούσε την δικαιοσύνη. Μια φορά πιάσαμε ένα βαγαμπό και αυτή πήρε το αστυνομικό με τις πέτρες. Αγάπη για δικαιοσύνη. Όχι κι άσχημο, αυτό κάνει πάντα εντύπωση. Όμως την ιστορία με τον αστυνομικό, ας την παραλείψουμε καλύτερα, Της άρεσε να βοηθάτε χωρά αμφιβολία. Μια φορά έκλεψε πατάτες για μια φερκή κύρα. Κλείσει
Αυτό, αγαπητοί μου συμπολίτες, πρέπει να το αναφέρω οπωσδήποτε. Ίσως είναι το σημαντικότερο. Επίσης, μήπως θυμάται κάποιος κανένα κτίριο το οποίο να το έκτισε ο πατέρας της στην πόλη μας? Θα έκανε καλή εντύπωση να το αναφέρω στο λόγο μου. Πολύ ωραίο, λοιπόν. Από μέρους μου είμαι προετοιμασμένη. Όλα τα υπόλοιπα πρέπει να τα κάνει ο ήλιος. Το ξέρω. Η Τσαχανασιά πρέπει να πέσει το παραδάκι εκατομμύρια. Εκατομμύρια, ακριβώς. Συλλάβατε τη σωστή έννοια του πράγματος. Με ένα βρεφοκομείο δεν γίνεται τίποτα. Αγαπητέ μου, προπολού είσαστε η προσφυλεστέρα προσωπικότητα στον Κίλεν. Την Άνοιξη σκέφτομαι να αποσυρθώ από το Δημαρχείο και ήρθα σε επαφή με την αντιπολίτευση. Έχουμε συμφωνήσει να σας προτείνω ως διάδοχό μου. Ναι. Δημαρχέ. Θα σας το βεβαιώσω και εγώ στην Δημαρχία. Συμπολίτες μου, στο ψυχό. Πρώτα απ' όλα πρέπει να τις μιλήσουμε για την κατάδια μας. Αλλά προσεκτικά και με ανθρώπους. Πρέπει να κινηθούμε έξυπνα, μεθοδικά. Μια αποτυχημένη υποδοχή στο σταθμό μπορεί να τα κάνει να πάνε όλα κατά διαβόλου. Με τη μικρή χοροδία και τη μουσική του Δήμου δεν γίνεται τίποτα. Δίκιο έχεις αυτό, εδώ που τα λέμε, βρισκόμαστε στο πιο σημαντικό σημείο. Κυρία Τσαχανασιά, πατά το κόμμα της πατρίδας της, σαν να βρίσκει την πατρίδα της, συγκινημένη, με δάκρυα στα μάτια, αντικρίζει όλα όσα της ήταν νόμιμα. Και εγώ φυσικά θα φοράω αυτά τα ρούχα τα παλιά, θα φορέσω το καπέλι, το σακάκι μου, θα πάρω και ένα μπουκέτο λουλούδια. Αχ, μακάρι να πάνε όλα καλά την κατάλληλη στιγμή. Μελετές στο κόλπι, 11 και 27. 11 και 27. Έχουμε ακόμη 2 ώρες για να ετοιμαστούμε την διαπιάτικα. Εσείς οι δύο θα σηκώσετε ψηλά τη γραφή που θα λέει «Καλώς όρισες, Κλάρα Τσαχανασιά». Οι υπόλοιποι απλά και μετά. Όπως σας παρακαλώ, μη φωνάζετε υπερβολικά όπως το περασμένο χρόνο, τότε που περιμέναμε την επιτροπή της κυβέρνησης. Η εντύπωση ήταν ένα μηδενικό και ακόμα και μέχρι σήμερα δεν έχουμε λάβει καμία επιχορήγηση. Εδώ δεν έχει θέση μια ακράτητη χαρά, αλλά μια εσωτερική συμπάθηση, σχεδόν αναφιλήτα για το παιδί που αντικρίζει την πατρίδα του. Πρέπει να είσαστε αβίαστοι, εγκάρδοι. Η οργάνωση να είναι σε όλα εντάξει. Το σήματο της πυρκαγιάς να χτυπήσει ακριβώς μετά τη μικρή κορουδία. Προπάντων, πρέπει να προσέξουμε. Σταμάτησε στο Κίλεν, στο πιο φτωχό, στο πιο κακοπλήσιμο. Εδώ είναι το Κίλεν. Διαμαρτύρομαι! Έχω νότα! Κανείς δεν τραβάει το σήμα του Δήμου σε αυτόν τον τόπο ακόμα και να βρίσκεται σε κίνδυνο. Η τήρηση της ακρίβειας των δρομολογίων είναι η ανώτατη αρχή μας. Επιτρέπετε παρακαλώ να περιμένουμε με εξήγηση. Ναι, ναι. Είμαστε στο Κίλεν, Μπόμπι. Τον αναγνωρίζω τον παλιό του. Εκεί πέρα το δάσος του Κόρανσβάη. Με το ριάκι. Που μπορεί κανείς να ψαρέψει πέστροφες και βούτσους. Σ' αριστερά, η στέγη της αποθήκης του Πέτρου. Κλάρα! Η Τσαχανασιά, και δεν είναι έτοιμη η μεικτή χοροδία. Ο Καντιλανάφης, ο αστυνόμος, πού είναι αυτός ο ευλογημένος σήμερα? Πρέπει να έχω μια εξήγηση. Υπηρεσιακός. Εν ονόματι της Διευθύνσεως των Σιδηροδρόμων. Βλάκα. Για να κατέβω εδώ θα έπρεπε να μιλήσω από το τρένο. Κύριε,
κυρία, ακριβώς. Η αμαξοστοιχεία που σταματάει στο Λόντ, στον Μπρουκ, στον Πάισεπακ και στο Λόιτενάου. Καλείς δηλαδή πως θα έκανες όλη αυτή τη διαδρομή με αυτή τη χελώνα. Κυρία, αυτό θα σας στοιχήσει πολύ ακριβά. Δώσ' το 1000, Μπόμπι. 1000, λέει. Κυρία μου. Και 3000 για το Ίδρυμα για τις Χίλιες των Σιδηροδρομικών. 3000, λέει. Καλά μου, κυρία. Δεν υπάρχει κανένα τέτοιο ίδρυμα εδώ. Φτιάξτε ένα. Κυρία μου, μα τώρα είστε η κυρία. Μα το φυσικά διαφέρει δηλαδή. Οπωσδήποτε θα είχαμε σταματήσει στο κύριο να είπαμε και την παραμικρή υποψία. Είμαστε δηλαδή για αυτή την περίπτωση πάρτε τα χρήματα σας που είναι 4.000 πιστεύω. 4.000. Ψιλοπράγματα, κράτα. Να καταλαβήσει, λέει. Βέβαια, κυρία μου, αν επιθυμείτε βέβαια να εξηγήσετε του κύριου, ο Ιτάλικος Ρολάντος με ευχαρίστηση θα περίμενε. Η διεύθυνση των σιδηροδρόμων θα ένιωθει ιδιαίτερη χαρά. Αξίζει, λένε, να δει κανείς την πύλη του Μητροπολιτικού Ναού, κοντρική με την τελευταία φάση. Άντε και εσύ και το τρένο σου. Κυρία μου, οι δημοσιογράφοι είναι ακόμα μέσα στο τρένο και οι ρεπόρτερ είναι επαγγελματισμοί ύποπτοι στο βαγόνι της τραπεζαρίας. Ας τους Μπόμπι να συνεχίσουν το γεύμα τους. Δεν τους χρειάζονται ακόμη στο κύλε. Μπορούν να έρθουν και αργότερα. Αναχώρηση. Ας μην παραπονεθείτε, κυρία μου, στη διεύθυνση του συγχρόνου, αλλά μια απλή παρεξήγηση. Σεβαστή μου χαριτόμρικη κυρία Τσαχανασιάνου. Εγώ, ως δημαρχίνα στην πόλη του Κύλε, έχω την τιμή εσάς ως παιδί της ιδιαίτερης πατρίδας σας. Ευχαριστώ, κυρία Δήμαρχε, για την γνώση. Από παλιά την ασκοπώ. Όλο το διάστημα της ζωής μου από τότε που άφησα το Κύλε. Είναι ευγενικό εκ μέρους σου. Με θυμόσουν κι εσύ. Βέβαια, πάντοτε να το ξέρεις αυτό, Κλάρα. Ήταν θαύμα όλες οι μέρες τότε που ήμασταν μαζί. Θυμάσαι πως με φώναζες πάντα. Άγριο κατούλα. Μ' άρεσε. Και εγώ σε φώναζα ο μαύρος μου πάνθυρας. Αυτός είναι ο Ανοησίες. Γέρασες κι είσαι ψαρός και νεκρής. Κι όμως, εσύ έχεις παραμείνει η ίδια μικρή μου μάγισσα. Αυτή. Κι εγώ γέρασα και πάθω. Και μαζί με αυτά πάει και ένα μου πόδι. Αυτοκινητικό ατύχημα. Ταξιδεύω πάντα μονάχα με εξπρές. Παρ' όλα αυτά, το τεχνητό μου πόδι μπορεί και κουνιέται μια χαρά. Δεν βρίσκεις άλλο. Δεν θα μπορούσα να πιστέψω ποτέ αυτό το επάγγελμα. Ώρα τώρα να πάμε στην πόλη. Αυτό το δημόσιο αποχωρητήριο, Μπόμπι, το έχει χτίσει ο πατέρας μου. Γερή κατασκευή, φτιαγμένη στην εντέλεια. Όταν ήμουν παιδί, καθόμουν πάνω στη στέγη με τις ώρες και έφτιανα κάτω. Αλλά μόνο πάνω στους άντρες. Κυρία Τσαχανασιάνου, ως διευθύντρια του Γυμνασίου του Κύλε και εραστής της ευγενούς κυρίας μουσικής, αν μου επιτραπεί να υποβάλω τα σέντικα. Με ελληνικό λαϊκονάσμα, το οποίο θα σας παρουσιάσει η μικρή χοροδία του Κύλε. Άντε κύριε δασκάλα, εμπρός. Ξεκινήστε το υλικό λαϊκονάσμα σας. Πάμε, παιδιά. Μπράβο, ωραία το τραγουδήσατε κύριε Λιώντες. Κυρία μου, αυτά τα τραγούδια είναι για σας. Ευχαριστώ κύριε Δήμαρχε. Από εδώ οι ιερές μας, κυρία μου. Ο Πάστορας. Συνηθίζεις ακόμα να παρηγορείς εκείνους που πεθαίνουν. Μα βέβαια, κάνω ό,τι μπορώ. Και εκείνους που έχουν καταδικαστεί σε θάνατο. Η θανατική ποινή έχει καταργηθεί στη χώρα μας, κυρία μου. Ίσως θα έπρεπε να την ξαναλαμψάρει κανείς.
Άγριο γατούλα μου της καπριτσιόζικα αστεία που κάνεις. Ωραία, τώρα να πάμε στην πόλη. Μπόμπι, το αμαξίδιο είναι από το Λούβρο. Τώρα του κάνει το έργο. Κυρίως έτσι ακριβώς όπως πες. Μπόμπι, πήγαινε μες στην πόλη, αλλά πρώτα θέλω να περάσουμε από το Γιάσο του Κόρενστάιν και μετά την αποθήκη του Πέτρα. Θέλω να πάω με τον Άδη στα παλιά μέρη της αγάπης μας. Εσύ κανόνισε τις αποσκευές και το φέρετρο να κάνεις τον Χρυσό Απόστολο. Το φέρετρο. Έφερα ένα μαζί μου. Ίσως και να μου χρειαστεί. Επιτέλους, το σήματο της πυρκαγιάς.
Στην υγειά σου λοιπόν κύριε δασκάλη, στην υγειά και του Μπόκμαν που θα αρχίσει να δουλεύει το μάτι. Και των εργοστασίων του Βάτινα. Και τις θέσεις στον ήλιο. Γιατί όταν αυτή προκόβει, τότε προκόβουν τα πάντα. Το γυμνάσιο, η κοινότητα, το γενικό καλό. Γεια μας. Λοιπόν, πάνω από 20 χρόνια διορθώνω στο γυμνάσιο του Κίλε λατινικές και ελληνικές ασκήσεις. Και το τι δεν πει πριν, το γνώρισα σήμερα, εδώ και μια ώρα. Δικιαστική που ήταν η γυραιά κυρία, έτσι όπως κατέβηκε με τα μαύρα της ρούχα, μου φάνηκε σαν μια μοίρα, σαν μια ελληνική θεότητα του πεπρωμένου. Θα μπορούσε να ονομάζεται Κλωθό, όχι Κλαίη. Θα μπορούσε κανείς να την νομίζει ακόμα και γι' αυτό ικανή. Να κλώθει τη ζωή στα λίμματα. Απορώ τι να ψάχνουν στο δάσος του Κοραντσβάιλερ. Το ίδιο που ψάχνουν και στην αποθήκη του Πέτρου. Πηγαίνουν πίσω στα μέρη όπου μια φορά, όπως λένε, άναψε το πάθος τους. Στην υγειά μας κύριε δασκάλα λοιπόν. Στην υγειά μας. Είμαστε πέφτινα αγριές και οξιές. Είμαστε μαχηπράξινα ελάσια. Χαμόφυλατα και φωλιές αλεπούς. Άγριες ρίζες στο χώμα του δάσους. Ψιθύρισμα των κλαδιών. Παλιά όνειρα. Δάσος του Κοραντσβάιλερ. Σταμάτα λιγάκι, Μπόμπι. Σταμάτα Μπόμπι! Σταμάτα Μπόμπι! Καρδιά μου το όνομά σου και το δικό μου. Σχεδόν ξεθοριασμένο και το ένα απ' τ' άλλο χωρισμένο. Πάνω σε αυτές τις πέτρες φιλιόμαστε. Πάνε πάνω από 45 χρόνια. Μέσα σε αυτούς τους χάμους αγαπιόμαστε. Κάτω από αυτή την οξιά. Ανάμεσα στα μανιτά. Μέσα στο ψηλό κρασί. Ήμουν 17. Εσύ ούτε 20 ακόμα. Τότε παντρεύτηκε στη Μαγδίλη Πλούμπα. Με το μικρό μάγαζό της. Και εγώ το γένο Τσαχανασιάν, τα εκατομμύρια του από την Αρμενία. Με βρήκε σε ένα μπουρδέλο ταμπούρ. Προτεράτησα τα κόκκινα μαλλιά μου, σοκάφα. Ένα Χένρι Κλέι, Μπόμπι. Ένα Χένρι Κλέι, Μπόμπι! Ένα Χένρι Κλέι, Μπόμπι! Για κριτήρι σου, παντρεύτηκα. Είχε λεφτά. Ήσουνα ναι και ο φορτωμένος ταμπιός σου. Τώρα το μέλλον έχει φτάσει. Αν έμενες εδώ, θα ήσουν το ίδιο κατεστραμμένο όπως και εγώ. Είσαι κατεστραμμένος. Ένας αποτυχημένος μαγκάρης, σε μια μικρή αποτυχημένη πόλη. Τώρα έχω εγώ λεφτά. Ζω μια κόλαση που έφυγες. Και εγώ έχω γίνει ίσια εικόνες. Κάθε μέρα τσακωνόμουν με την οικογένειά μου, όλα επάνω μου τα δευτερόλεπτα μας. Μα τι, δεν σε έκανε ευτυχισμένο. Σημασία έχει τη ευτυχισμένη εσύ. Εγώ η ζωή δεν έχω καμία σημασία. Μια φορά έφυγα από την πόλη. Ένα ταξίδι στο Βερολίνο και ένα στο 4 απόγευμα. Και λοιπόν, εγώ έχω γυρίσει όλο τον κόσμο. Γιατί μπορούσες πάντα να ταξιδεύεις. Γιατί ο κόσμος μου ανήκει. Τώρα μπορεί να αλλάξω όλα. Σίγουρα. Θα μας βοηθήσεις δηλαδή. Δεν θα άφηνα στα κρύα του μικρού την πόλη που πέρασα τα νεανικά μου χρόνια. Μας χρειάζονται εκατομμύρια. Ψιλοπράγματα. Αγριογατούλα μου. Ξαφνιάστηκα. Χτύπησες πάνω στη μεταλλική κλείδωση του τεχνητού μου ποδού.
έσβηνε ο χρόνος σας, γύρισε πίσω ο χρόνος σας, μη μας είχε χωρίσει η ζωή. Αυτό θα πεις. Ναι, αυτό. Να σε αγαπάω λοιπόν. Το ίδιο άσπρο προς όλα τα χέρια. Λάθος κάνεις. Ακόμα ένα τεχνητό κομμάτι του κορμιού. Από ελεφαντό. Σχεδόν. Αυτό από ένα αεροπορικό δυστύχημα στο Αφγανιστάν. Ήμουν η μοναδική που σύρθηκε από τα συντρίμια. Ακόμα και το πλήρωμα σκοτώθηκε. Με 7 ψυχή. 7 ψυχή! 7 ψυχή! Προορίζεται για την πάντα του Δήμου, Δήμαρχε. Έπαιξε πάρα πολύ ωραία. Μου επιτρέπετε να σας οδηγήσω στο τραπέζι? Ευχαριστώ. Από εδώ η κυρία είναι. Η Ματιλίτσα Μπλούχα. Σε θυμάμαι που παραμόνευες τον Άλφρεντ πίσω από την πόρτα του μαγαζιού. Έχεις γίνει αδύνατη και χλωμίκαλη. Τέλος, στην ώρα μου. Ο δόκτωρ... Την παλιά τη Μερσεντές. Αργήσατε. Ο δόκτωρ Καριδάκης, ο γιατρός μου. Κυρία μου, Εσύ εκδίδεις τα πιστοποιητικά θανάτου. πιστοποιητικά θανάτου. Ναι, αν σκοτωθεί κανείς. Βεβαίως, κυρία μου, διορισμένος από τις παχές. Το καθήκον μου κάνω. Στο μέλλον θα διαγνώσεις συγκοπή καρδιάς. Αστείο. Πολύ αστείο. Δεν ξέρω, τέτοια αστεία σε κάνουν να φτυχάζεις. 6 εκατομμύρια. Διάβολες. Άντε, κυρία Δήμαρχε, δεν θα φάμε. Μα περιμένετε το σύντζυγό σας, κύριε μου. Το χόμπι. Αυτός ψαρεύει. Και εξάλλου τον χωρίζω. Τον χωρίζετε. Ναι, ακόμα και ο Μπόμπι θα παραξενευτεί. Θα παντρευτώ έναν Γερμανό ηθοποιό του κινηματογράφου. Μα εσείς μας είπατε ότι περνάτε μια ευτυχισμένη ζωή μαζί. Όλοι οι γάμοι μου είναι ευτυχισμένοι. Ήταν ένα νεανικό μου όνειρο. Να στεφανωθώ και στη Μητρόπολη του Κίνη. Και τα νεανικά όνειρα δεν πρέπει να τα ματαιώνει κανείς. Θα γίνει με μεγάλη επισημότητα. Κυρία μου, αγαπητοί μου συμπολίτες, πέρασαν 45 ολόκληρα χρόνια από τότε που εγκαταλείψατε τη μικρά μας πόλη. Την πόλη που έχει στηστεί από τον Χάσο τον Ευγενή και τόσο χαρούμενα πλώνεται ανάμεσα στο δάσος του Κορατσβάιλερ και στην κυριά της Μπελάκου, την πεδιάδα του Βουλή. Όμως, πολλά πικρά, πολλά βάσανα περάσαν όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά εσάς, κυρία μου, την Κλάρα μας, δεν σας έχουμε ξεχάσει ποτέ. Ούτε εσάς, ούτε την οικογένειά σας. Η υπέροχη γεμάτη υγεία μητέρα σας, την οποία πήρε πολύ νωρίς η δημοσίευση, ο δημοφιλής πατέρας σας, ο οποίος έκτισε στην πόλη μας ένα κτίριο που επισκέπτεται και τιμάται όντως από ειδικούς και μη, και εσάς, σαν ξανθή, σαν ένα ζουρόμαλο, κοκκινόμαλο, ζωηρό παιδί, να θορυβείτε ραλίμου στα ξεπεσμένα τώρα σοκάκια μας. Εσάς, ποιος δεν σας θυμάται. Η επίδοσή σας στο σχολείο φέρεται ως παράδειγμα μέχρι σήμερα από τους διδασκάλους, διότι υπήρξατε
ειδικοί εις τους σπουδαιοτάτους κλάδους, δηλαδή εις τη φυτολογία και τη ζωολογία. Ως έδειξη η συμπάθειά σας προς όλα τα αδύναμα πλασματάκια που χρειάζονται την προστασία. Η αγάπη σας για την δικαιοσύνη και η κρίση σας προς την αγαθοεργία προεκάλουν από τότε τον θαυμασμό Εβραίων. Για να μνημονεύσω μία μόνο από τις εσπλακτικές της πράξεις, σας λέγω ότι η κυρία Τσαχανασιά εξέφτησε πόρους για τη συντήρηση μιας γριάς χείρας, προκειμένου να την προστατεύσει από τον θάνατο εκπήρης. Ηγόραζε πατάτας με τα χρήματα, τα οποία κέρδισε κοπιαστικώς εργαζόμενοι εις τους γείτονας. Από αυτό λοιπόν το σμουρώμανο, κοκκινόμανο, ζωηρό παιδί έχει ξεπηδήσει τώρα μία κυρία, η οποία έχει κατακλείσει την οικουμένη με τις αγαθοεργίες της. Γι' αυτό και εγώ λοιπόν επιθυμώ τώρα όλοι μαζί να φωνάξουμε «Ζήτω! Ζήτω εγώ! Ζήτω!» Δήμαρχε, γυλενιώτες, η αφιλόκερδη σας χαρά για την επίσκεψή μου με συγκινεί. Ήμουν ένα παιδί λιγάκι διαφορετικό από ό,τι φάνηκα στο λόγο του Δημάρχου. Στο σχολείο με ξυλοκοπούσαν. Και τις πατάτες για τη χείρα Βόλ δεν τις κλέψαμε μαζί με τον ίδιο για να γλιτώσουμε τη γριά τσατσά από το θάνατο της πείνας, αλλά για να κοιμηθούμε επιτέλους ένα κρεβάτι που μας φαινόταν πιο αναπαυτικό από το δάσος του Κορατσβάιλερ και την αποθήκη του Πέτρου. Όμως, για να ανταποκριθώ στη χαρά σας, είμαι έτοιμη να ανακοινώσω ότι δωρίζω στον Γκίλεν 1 δισεκατομμύριο. 1 δισεκατομμύριο. 500 εκατομμύρια για την πόλη και 500 εκατομμύρια να μοιραστούν στις οικογένειες των κατοίκων. Λάρα ολόκληρη, πάνω ως κάτω η μικρή ξελογιάστρα του μάγισσα. Με έναν όρο. Είπατε υπό έναν όρο, κυρία μου. Μου επιτρέπετε να μάθω ποιος είναι αυτός ο όρος? Έχω σκοπό βέβαια να σας το πω. Δίνω στο Γκίλεν 1 δισεκατομμύριο και αγοράζω τη δικαιοσύνη για τον εαυτό μου. Μα αυτό πώς μπορεί να το εννοήσει κανένας, κυρία μου? Όπως ακριβώς το είπα. Μα τη δικαιοσύνη δεν μπορεί να την αγοράσει κανείς. Όλα μπορεί να τα αγοράσει κανείς. Εξακολουθώ να μην καταλαβαίνω τίποτα. Μπόμπι, παρουσιάσου. Δεν ξέρω αν αναγνωρίζει πια κανείς. Ο δικαστής Χόφερ. Ακριβώς. Ο δικαστής Χόφερ. Πριν από 45 χρόνια ήμουν δικαστής στον Γκίλεν και μετά πήγα στο εφετείο του Κάστιγκεν. Μέχρι που η κυρία Κλέρη Τσαχανασιάν μου έκανε την προσφορά να μπω σχονόμως στην υπηρεσία της. Τη δέχτηκα. Για να κατεβεί ίσως μια λίγο ασυνήθιστη καριέρα, αλλά οι προσφερόμενες αποδοχές. Πες το θέμα, Μπόμπι. Όπως ακούσατε, η κυρία Κλέρη Τσαχανασιάν προσφέρει 1 δισεκατομμύριο και ζητά κατάλογο με δικαιοσύνη. Με άλλα λόγια, η κυρία Κλέρη Τσαχανασιάν προσφέρει 1 δισεκατομμύριο αν αποκατασταθεί η αδικία που της έγινε στο Γκίλεν. Κύριε, ας μου επιτρέψετε. Παρακαλώ, θέλετε από μένα. Το 1920 ήμουν δικαστής και είχα να εξετάσω μια αγωγή πατρότητας. Η Κλέρη Τσαχανασιάν, τότε Κλάρα Βέσσερ, σας κατηγορούσε, κύριε, ότι ήσασταν ο πατέρας του παιδιού της. Είχατε φέρει μάλιστα και 2 μάρτυρες. Παλιές ιστορίες. Ήμουνα νέος και απερίστικος. Κόμπι και Λόμπι. Εδώ είμαστε! Εδώ είμαστε! Τους αναγνωρίζετε αυτούς τους 2, κύριοι? Είμαστε ο Κόμπι και ο Λόμπι. Ο Κόμπι και ο Λόμπι. Δεν σας γνωρίζω. Έχουμε αλλάξει. Έχουμε αλλάξει. Πείτε τα ονόματά σας. Διάκοβος Κοτοπουλάκης. Διάκοβος Κοτοπουλάκης. Λουδοβίκος Σπάρ. Λουδοβίκος Σπάρ. Τώρα, κύριοι, Δεν γνωρίζω κανέναν τους. η
Για από εδώ το πουλάκι και λίγο το Κασπάρ. Αναγνωρίζετε τον κύριο Ή? Είμαστε τυφλοί! Είμαστε τυφλοί! Τον αναγνωρίζετε μήπως από τη φωνή? Από τη φωνή! Από τη φωνή! Το 1920 ήμουν δικαστής και εσείς οι μάρτυρες. Τι είχατε οπλιστεί τότε μπροστά στο δικαστήριο, τι σου λένε? Ότι δίθεν είχαμε κοιμηθεί με την Κλάρα. Ότι δίθεν είχαμε κοιμηθεί με την Κλάρα. Έτσι είχατε οπλιστεί. Μπροστά μου. Μπροστά στο δικαστήριο. Μπροστά στο Θεό. Ήταν αλήθεια? Ψέματα είχαμε ορκιστεί. Ψέματα είχαμε ορκιστεί. Γιατί? Όχι, μας είχε δωροδοκίσει. Όχι, μας είχε δωροδοκίσει. Με τι? Με ένα λίτρο ρακί. Με ένα λίτρο ρακί. Διηγηθείτε τώρα τι σας έκανα. Διηγηθείτε το. Η κυρία έβαλε και έψαξε να μας βρουν. Η κυρία έβαλε και έψαξε να μας βρουν. Έτσι ακριβώς. Η κυρία Κλέριτσα Θανασιάν έβαλε και σας έψαξαν σε όλο τον κόσμο. Ο Ιάκωβος και το πουλάκι και μεταναστεύσει στον Καναδά. Και ο Λουδοβίκος Πάρ στην Αυστραλία. Σας βρήκε όμως. Και πείτε τι σας έκανε. Μας ευνούχησαν και μας τύφλωσαν. Μας ευνούχησαν και μας τύφλωσαν. Αυτή είναι η ιστορία. Ένας δικαστής, ένας κατηγορούμενος και 2 ψευδομάρτυρες. Μια δικαστική πλάνη στο Κίλεν το 1920. Έτσι δεν είναι, Νάουσα? Έτσι είναι. Παραγραμμένα! Όλα παραγραμμένα! Μια παλιά παλαβή ιστορία. Τι έγινε με το παιδί, Νάουσα? Έζησε ένα χρόνο. Τι έγινε με εσάς? Έγινα πόρνο. Γιατί? Η απόφαση του δικαστηρίου με έσπρωξε σε αυτό. Και τώρα, κυρία Κλέριτσα Θανασιάν, ζητάτε δικαιοσύνη? Έχω τη δύναμη να την αποκτήσω. Δίνω 1 δισεκατομμύριο αν σκοτώσει κανείς τον Άλφρεντ Ή. Φρέντι! Φρέντι! Μικρή μου μάγισσα, δεν μπορείς να ζητήσεις κάτι τέτοιο. Τόση ζωή κύλησε από τότε. Ζωή μπορεί να κύλησε, αλλά εγώ δεν έχω ξεχάσει τίποτα. Ούτε το δάσος του Χόρατς-Βάιλερ, ούτε την αποθήκη του Πέτερ, ούτε το δωμάτιο που κοιμόμασταν στη Σχηγασπόλη, ούτε την προδοσία σου. Τώρα γεράσαμε και οι δύο. Εσύ ξεπεσμένος και εγώ νιαδισμένη από τα μαχαίρια των χειρουργών. Θέλω να τακτοποιήσουμε τους λογαριασμούς σας. Εσύ διάλεξες τη ζωή σου και εμένα με εξανάγκασες στη δική μου. Τώρα γαμούλης, στο δάσος της νιώτης της. Έλεγες να σβήνει ο χρόνος. Τώρα τον σβήνω εγώ και θέλω δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη για 1 δισεκατομμύριο. Κυρία Τσεχανασιάν, βρισκόμαστε στην Ευρώπη και δεν είμαστε και απίληστοι.